Νούμερο 7 Χατζηβασιλείου Βασίλης του Ιωάννη, νούμερο 8 Ασλάνογλου. Ένα κόρνερ τώρα για την ομάδα της Κέι Ψαραντουνιάδης. Εκτελείται, καλοχτυπημένο, βγαίνει πολύ ωραίος Ιαμίδης πάνω από κεφάλια επιθετικών και αμυντικών. Ασλάνογλου απομακρύνει προς στιγμή, πάλι ο Παπασαραφιανός γίνεται κάτοχος της μπάλας. Έχουμε το Δημολιούλια και μια φοβερή ευκαιρία χάνεται από το Δημολιούλια στο 20 στη σέντρα και έχουμε τον Ζαχαράκη και χάνεται φοβερή ευκαιρία. Εξ επαφή σχεδόν η κεφαλιά του Ζαχαράκη και η φοβερή απόκρουση από τον Εσιαμίδη σώζει την εστία του. Από Χατζηβασιλείου χάνει την μπάλα από τον Χλιάρα. Χλιάρας επιχειρεί και ένα δυνατό σουτ και η απόκρουση, άλλη μια φοβερή απόκρουση από το Σιαμίδη, κρατάει το 0 για την εστία του, για την ομάδα του. Φοβερή απόκρουση στο δυνατό σουτ του Χλιάρα. Μπράβο ρε Γιάννη! Μπράβο ρε ρε, αυτό είναι μπάλα ρε! Αυτό είναι μπάλα ρε, παίξε έτσι ρε! Δύο φοβερές αποκρούσεις, ένα λεπτό από τον Σιαμίδη, κράτησε το 0 για την ομάδα του. Και το κόρνερ τώρα με τον Τσελεπή τον Θέμη. Πολλοί κόσμος στα καρέ του τερματοφύλακα Σιαμίδη. Καλοχτυπημένο. Βγαίνει και άλλη μια φορά τερματοφύλακα Σιαμίδη. Νικήτρια η ομάδα της Καλιθέας με 2-1. Κοντά μας έχουμε τον τερματοφύλακα της ομάδας της Καλιθέας, το Σιαμίδη, και το Δημολιούλια από την ομάδα της Καλάνδρας. Να ξεκινήσουμε από το Σιαμίδη. Η ομάδα σου σήμερα δεν τα πήγε τόσο καλά. Προσωπική άποψη βέβαια εκφράζω. Η ομάδα της Καλάνδρας έχει πολλές ευκαιρίες. Μπορώ να πω ότι αποδεχτήκατε ο άνθρωπος, ο φύλακας άγγελος της εστίας της Καλιθέας. Πώς είδες εσύ το παιχνίδι, την ομάδα σου σήμερα και τι βλέπεις? Ήδη η ομάδα μπήκε στους 16 από εδώ και πέρα. Κοίταξε να δεις, όσο και αυτό που είπες λίγο υπερβάλλεις. Εντάξει. Απλά θέλω να πω ότι τα παιδιά είναι τα πόδια βασικά λίγο σφιγμένα από την προετοιμασία. Πιστεύω ότι στην πορεία, παιχνίδι με τον παιχνίδι, θα πάμε ακόμη καλύτερα, θα ανοίξουμε. Πιστεύω στην ομάδα, κάναμε πολύ καλή δουλειά με τον Φουλατσικλή τον Γιώργο. Όλα τα παιδιά είναι καλές μονάδες και πιστεύω ότι στην πορεία θα πάμε πολύ καλύτερα. Βέβαια, όταν οι αμυντικοί έχουν τη σιγουριά ενός τέτοιου τερματοφύλακα, άλλωστε οι ικανότητες γνωστές στην Χαλκιδική τουλάχιστον με την ομάδα των Σημάντρων, δεν ξέρω αν θέλεις μια κακή παρένθεση, ας πούμε, ότι ήταν το παιχνίδι με την Τρίγλια την πρώτη αγωνιστική. Η συνέχεια. Όπως είπα και προηγουμένως, πιστεύω ότι η συνέχεια θα είναι καλύτερη. Θα πάμε πολύ καλά, το πιστεύω ακράδαντα. Εγώ να σε ευχαριστήσω, να ευχηθώ καλή συνέχεια σε σένα και στην ομάδα σου. Ευχαριστώ πολύ και εύχομαι να γίνει ένα καλό πρωτάθλημα φέτος. Ευχαριστώ. Μετά τον τερματοφύλακα. Διαβαλιά για τον Καλταπανίδη, ευκαιρία για την ομάδα της Τρίγλιας. Η μεγάλη ευκαιρία που χάνεται από τον Καλταπανίδη, βρέθηκε μόνος απέναντι από τον τερματοφύλακα. Το Σιαμίδη προσπάθησε να τον πλασάρει, αυτός με τα πόδια απέκρουσε και στη συνέχεια δεύτερη μεγάλη προσπάθεια, δεύτερη ευκαιρία για την Τρίγλια. Για την σέντρα για τον Λάμπρο, βγαίνει πολύ ωραίο ο Σιαμίδης, μπλοκάρει την μπάλα και με τα χέρια τροφοδοτεί τον Ντόκαρη.